σας, είμαι η Κορίνα και σήμερα θα μάθουμε μαζί όλα τα μυστικά για ένα ξεκούραστο και απολαυστικό ύπνο σαν να κοιμόμαστε δίπλα στη θάλασσα. Αντώνη, γιατί μας έφερε σήμερα εδώ δίπλα στη θάλασσα? Ο άνθρωπος από την εμπειρία του, από τα χιλιάδες χρόνια που κοιμήθηκε στον πάτο της σπηλιάς, κατάλαβε ότι πρέπει να ξαπλώσει σε ένα υλικό που θα παίρνει το σχήμα του. Αυτό το υλικό ήταν το άχυρο. Το άχυρο έπρεπε να ανταλλάζεις όμως κάθε χρόνο. Εδώ υπάρχουν φυσικά υλικά, ανθεκτικά, για πάρα πολλά χρόνια, που με μια απλή συντήρηση μπορούν να είναι πάντα φρέσκα και ωραία για τον άνθρωπο. Αυτό που ζητάμε, αυτό που αναζητούμε, είναι να πετύχουμε την περίφημη ορθοσωματικότητα. Δηλαδή όλο το σώμα να στηρίζεται ισομερώς πάνω στο κρεβάτι μας, οπότε σε ένα συνδυασμό ωραίο με το μαξιλάρι, να είναι η σπονδυλική μας στήλη και ο αυχένας μας μια ευθεία. Ποια είναι τα φυσικά υλικά που θα πρέπει να αναζητήσουμε για το τέλειο στρώμα? Καταρχήν το φυσικό καουτσούκ. Είναι ένας χυμός από το δέντρο, με μια φυσική επεξεργασία. Μετά είναι το μουστάκι του κοκοφίνικα. Είναι κάτι πολύ ανθεκτικό, να καταλάβεις, πέφτει από 30-40 μέτρα ο καρπός και δεν σπάει. Πολύ ανθεκτικό. Επίσης η αλογότριχα. Η αλογότριχα είναι σπουδαίος ρυθμιστής της υγρασίας. Έχουμε το πούπουλο, έχουμε το μαλλί. Το μαλλί έχει τρεις βασικές ιδιότητες που δεν μπορούμε να τις συναντήσουμε αλλού. Δηλαδή είναι δροσερό το καλοκαίρι, ζεστό το χειμώνα και κρατάει στην επιφάνειά του 3 φορές το βάρος του σε υγρασία. Ένα καταπληκτικό υλικό. Σίγουρα το αγνό παρθένο βαμβάκι, τα φύκια με μια αίσθηση που έχουν, με το ιόδιο που έχουν. Ακόμα και ίνες κάκτου μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μέσα. Το πιο σημαντικό όμως είναι η καρδιά του κρεβατιού, η εργονομική βάση που εξουδετερώνει κάθε κραδασμό και είναι σαν να περπατάς στον πάτο του ωκεανού. Αλεξία, θέλω να μου πεις τι άλλο μπορούμε να κάνουμε για να εξασφαλίσουμε ένα ξεκούραστο και ευχάριστο ύπνο. Πέρα από το στρώμα λοιπόν, κανείς θα πρέπει να διαλέξει και το σωστό μαξιλάρι για να ολοκληρώσει την εμπειρία του ύπνου του, το οποίο είναι αυτό που θα του προσφέρει την κατάλληλη στήριξη στο κεφάλι και τον αυχένα και θα τον βοηθήσει βέβαια να αποφύγει και αυθενικά προβλήματα στο μέλλον. Ποια είναι τα 3 χαρακτηριστικά που θα πρέπει να αναζητήσουμε όταν επιλέξουμε για εμάς το τέλειο μαξιλάρι? Θα πρέπει να λάβει υπόψη το σωματότυπό του, την ελαστικότητα του στρώματός του και το τρίτο και σημαντικότερο είναι η στάση του ύπνου που προτιμά όταν κοιμάται. Τώρα που γνωρίζεις ότι μπορείς να φέρεις τη φύση στο υπνοδωμάτιό σου, είναι σίγουρο ότι θα έχεις το πιο ωραίο ύπνο της ζωής σου. Είμαι η Κορίνα και βλέπετε Join Us.